Ο Ιωσήφ δουλεύει σε μία βιβλιοθήκη. Έχει μεταφράσει πολλά βιβλία. Διαβάζει ελληνικά, εβραϊκά και ιταλικά. Η Ματίλδη δουλεύει σε έναν οπορώνα. Συχνά φυλάει φρούτα και τα δίνει στις οικογένειες της γειτονιάς της. Παντρεύτηκαν εκείνη την Άνοιξη, όπως πολλοί Εβραίοι στη Θεσσαλονίκη, γιατί τους είπαν ότι οι παντρεμένοι δεν θα σταλούν σε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Οι γείτονες και οι συγγενείς άρχισαν να εξαφανίζονται και οι οπορώνες έμειναν ακαλλιέργητοι. Τα φρούτα άρχισαν να πέφτουν και να συσσωρεύονται στη γη.